ένα πελώριο ορυχείο είναι όλη η διάμετρος του, ας το πούμε σε χιλιόμετρα, ξεπερνάει 400 χιλιόμετρα. Μόνο αυτό το ορυχείο. Στις αρχές του ΕΣ, βλέποντας μετά από τόσα χρόνια διαδρομών, είναι απίστευτο. Ακόμα και εγώ, που παρόλη την εμπειρία τώρα που έχω αποκτήσει, παρόλα τα τόσα χρόνια που μπαίνω μέσα, ακόμα δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω ότι φτάσανε σε αυτά τα βάθη με Σφυρί και Καλέμη. Είναι απίστευτο, πραγματικά είναι απίστευτο. Πρωτόγωνα δηλαδή. Πρωτόγωνα, ναι. Είχανε το Σφυρί και το Καλέμη και μια λάμπα για φωτισμό δηλαδή και δεν διανοείσαι ακόμα όταν φτάνεις σε ένα πηγάδι και κοιτάς έξω το φως και βλέπεις ότι σε κάτω 50, 60, ακόμα και 100 μέτρα βάθη στη Σούριζα και βλέπεις ότι πού φτάσανε αυτοί οι άνθρωποι. Είναι απίστευτο, είναι απίστευτο. Μετά από την πρώτη μου επίσκεψη στα πλημμυρισμένα τμήματα και για τις επόμενες ημέρες σκεφτόμουν πάρα πολύ έντονα το τι υπάρχει κάτω από το νερό. Όντας recreational δίτης η ίδια, γνώριζα κάποια πράγματα σε θεωρητικό όμως επίπεδο για τις τεχνικές καταδύσεις, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορούσα εγώ ίδια να πραγματοποιήσω τέτοιου είδους βουτιά και σε καμία περίπτωση οποιοσδήποτε δίτης δεν μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Την ομάδα Addicted προσωπικά δεν τους ήξερα, τους γνώριζα σαν ονόματα στο χώρο. Ήταν δύο δίτες φίλοι, παρέα, που κάνανε ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο σπορ με βαθιές καταδύσεις σε ναυάγια και σε σπήλαια. Μου άρεσε η δουλειά τους και τους ακολουθούσα στα social media. Επομένως, αν και δεν τους ήξερα προσωπικά, για κάποιο λόγο εμπνεύστηκα, να το πω έτσι, να στείλω μήνυμα στα παιδιά με κάποιες φωτογραφίες ενδεικτικές από το συγκεκριμένο τμήμα, με μία ερώτηση: σας ενδιαφέρει να το βουτήξετε? Κουβέντα στην κουβέντα και δίνοντας τις απαραίτητες πληροφορίες, κανονίσαμε ένα ραντεβού στη ΣΤΟΑ, προκειμένου να τη δούνε οι ίδιοι. Σίγουρα το όλο εγχείρημα θα ήταν πολύ δύσκολο. Δεν είχαμε εμείς εμπειρία. Ναι, μεν είχαμε κάνει σπηλοκατάδυση. 4 ή 5 χρόνια ήταν που κάναμε σπηλοβουτιές. Δεν είχαμε καμία εμπειρία σε ορυχεία και ήταν κάτι πρωτόγνωρο, όπως και είδαμε όταν πρωτοπήγαμε. Στο νερό, αυτό το οποίο αντίκρισα ήταν κάτι καταπληκτικό. Ειδικά το πρώτο στο Ιλάριον. Μπορώ να πω ότι έμεινα αποσβολωμένος από το όλο θέαμα. Ήταν άλλες οι εικόνες από ό,τι έχουμε συνηθίσει σε ένα σπήλο. Βλέπαμε κάτω ράγες που περνάγαν τα βαγονέτα, που βγάζανε τα ορυκτά. Και σίγουρα καταλάβαμε εκεί και με το Στέλιο ότι ήταν πρωτόγνωρη εικόνα και θα ήταν και μια πρωτόγνωρη εικόνα που όντως φέραμε αργότερα στο βίντεο. Γιατί δεν ήταν κάτι που υπήρχε σε βίντεο, είχαμε δει από ορυχείο στην Ελλάδα. Πρέπει να περπατήσεις 1 ώρα σε δύσβατα μέρη, οπότε έχεις κουραστεί σωματικά όταν φτάνεις στο νερό. Αυτό επηρεάζει και την ψυχολογία σου, οπότε πρέπει εκεί πέρα να βρεις το χρόνο να ηρεμήσεις το μυαλό σου, ώστε και να ξεκουραστείς, για να μπορέσεις μετά να ολοκληρώσεις το άλλο μισό που είναι η κατάδυση. Αυτό για μένα ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι.
πρώτη μου σκέψη ήταν ότι θα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό, κάτι που δεν είχαμε ξαναδεί. Οπότε με ενθουσίασε. Αλλά ταυτόχρονα θεώρησα ότι θα είναι κάτι δύσκολα προσβάσιμο και κάπως επικίνδυνο σε σχέση πάντα με την στατικότητα του χώρου. Είναι σίγουρα ένα εγχείρημα το οποίο θέλει ψυχή και νομίζω ότι τα παιδιά διαθέτουν και τις ικανότητες και το ψυχικό σθένος να φέρουν εις πέρας τέτοιου είδους απαιτητικές βουτιές και να μιλάμε πλέον για εξερεύνηση, διότι από όσο ξέρω τουλάχιστον κανένας δεν γνωρίζει τι υπάρχει εκεί και πόσο μέσα πάει το ορυχείο. Το V-Plotter είναι μία κατασκευή που έκανα για την ομάδα μας, η οποία ουσιαστικά θα τη χαρακτήρισα σαν ένα γρήγορο τρόπο απεικόνησης της διαδρομής του δίτη μέσα σε ένα σπήλαιο, σε ένα σιφόνι, χωρίς ο δίτης να χρειάζεται να απασχολεί το μυαλό του και τον εαυτό του κατά τη διάρκεια της βουτιάς για να συλλέξει τα ερευνητικά δεδομένα. Κατεύθυνση, βάθους, τις εκκλήσεις, γενικότερα θερμοκρασίας και γενικότερα δεδομένα τα οποία είναι χρήσιμα για την απεικόνιση στο χώρο της διαδρομής. Εδώ είναι το εργοστάσιο της γαλλικής εταιρείας, το οποίο ξεκίνησε γύρω στο 1874. Αφού πουλήθηκε της ελληνικής εταιρείας στο εργοστάσιο που ήταν στο λιμάνι, έφτιαξε μετά ο Σερκέρι αυτό εδώ, σε αυτό το χώρο που είμαστε. Αυτό έγινε όταν ξεκίνησε και η εξόρυξη στο Λαύριο. Μέχρι το 1874 ανακαμινεύανε τα αρχαία υπολείμματα. Δεν κάνανε εξόρυξη στο Λαύριο από το 1864 μέχρι το 1874-75, οπότε ξεκίνησε η εξόρυξη. Αυτή η περιοχή είναι μια πολύ ιδιαίτερα, έχει μεγάλη ιστορία γιατί χρονολογείται 2 με 3 χιλιάδες χρόνια π.Χ. Υπήρχαν τα αργυρούχα μεταλλεύματα στην περιοχή εδώ της Λαυρωτικής, τα οποία αυτά οι πρώτοι που τα ανακαλύψαν ήταν οι Φοίνικες. Σίγουρα από την ιστορία που βλέπω πώς δουλεύαν οι μεταλλορύχοι και όλα αυτά τα πράγματα, προσπαθώ πάνω σε αυτό που ασχολούμαι να βρω καινούργια ορυκτά, γιατί αυτά δεν τελειώνουν, πάντα γεννούνται. Εδώ πέρα η Λαυρωτική γη είναι ένα παγκόσμιο παράδειγμα πολυπλοκότητας. Δηλαδή, ένα σύνολο γεγονότων οδήγησε ώστε η περιοχή να διαθέτει ίσως μία από τις world class μεταλλοφορίες μεικτών θηούχων στον κόσμο. Και αυτό σε συνδυασμό με ότι πριν περίπου 9 εκατομμύρια χρόνια διείσδησε ένας γρανοδιορείτης στην περιοχή, ο οποίος τυχαίνει τα ρευστά του κατά την κρυστάλλωσή του να έδωσαν
Αυτές οι μεταλλοφορίες ταυτοχρόνως όμως δώσανε ένα τεράστιο πλήθος με στοιχεία. Σχεδόν πάνω από το μισό περιοδικό πίνακα. Υπάρχει δηλαδή η περιοχή της Λαβρετικής έχει τη μεγαλύτερη συγκέντρωση στοιχείων στον κόσμο. Οπότε, όταν αυτά με υπεργενετικές διεργασίες και με διεργασίες εμπλουτισμού ξαλλιώνεται τα κοιτάσματα, αυτά ξεκινάνε και κάνουν μορφές και γι' αυτό και έχουμε μία από τις μεγαλύτερες ποικιλίες διαφορετικών ορνηθολογικών ειδών στον κόσμο. Έχω ανακαλύψει και 2 νέα ορυκτά. Έχει πάρει το όνομά σας. Το ένα έχει πάρει το όνομα του Κατερινόπουλου, Κατερινοπούλου Σίτης, του καθηγητή γεωλογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, και το άλλο έχει πάρει το όνομα το δικό μου, Στεργιουίτης, το οποίο το ανακάλυψα στο ορυχείο της Πλάκας νούμερο 80. Αν αφαιρέσουμε τα ορυκτά σκορίας, τα οποία θεωρούνται ανθρωπογενή, έχουμε περίπου στα 770-775 ορυκτά. Φυσικά ο κατάλογος δεν κλείνει. Γράφονται συχνά βιβλία. Δηλαδή, μέχρι και από όσο γνωρίζω, μέχρι και πριν 2 εβδομάδες δημοσιεύθηκαν ακόμα 30 νέα ορυκτά για την περιοχή. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν θα σταματήσει ποτέ η λίστα. Κατά κύριο λόγο, η ύπαρξη του νερού οφείλεται καθαρά στις λιθολογίες της Λαβρωτικής. Τα πετρώματα της Λαβρωτικής έχουμε αλληλουχίες λιθολογιών μαρμάρων σχιστολίθων. Οπότε, στις επαφές έχουμε υδροφόρους ορίζοντες, όπου προέρχεται από τα μετεωρικά ρευστά που εισραίουν μέσα στα υπόγεια ύδατα. Τώρα, από εκεί και πέρα, δεν υπάρχουν μην το συσχετίζεται όσον αφορά το ανώτερο και το κατώτερο επίπεδο. Είναι που υπάρχουν συγκεκριμένες λιθολογίες που να υποστηρίξουν τους υδροφόρους ορίζοντες. Το 1986 η Εταιρεία Μελετών Λαβρωτικής αποφάσισε να ιδρύσει το Ορνηθολογικό Μουσείο του Λαβρείου. Και από τότε, για 36 συναπτά έτη, είναι ο πιο συνεπής φορέας πάνω στον ορυκτό πλούτο της περιοχής. Έχουν διασωθεί πάρα πολλές συλλογές και αυτή τη στιγμή θεωρείται η κορυφαία συλλογή λαβρωτικής στον κόσμο. Από τότε που κλείσανε τα ορυχεία από το 1977 και μετά, οι μεταλλορύχοι, οι οποίοι δεν είχαν πια εργασία, πηγαίνανε στα ορυχεία γιατί τους άρεσαν τα ορυκτά. Οπότε γίνανε συλλέκτες. Στη συνέχεια το είδανε σαν έναν τρόπο να συμπληρώσουν το μηδαμινό τους εισόδημα. Από εκεί και πέρα όμως το Λαύριο έγινε παγκοσμίως γνωστό επειδή ήρθαν οι ξένοι ερευνητές. Προσπαθήσαμε να παντρέψουμε την εμπειρία τη δικιά μας μέσα από τις στοές με επιστήμονες. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι που έχει φέρει τα τελευταία δεκαετία κυρίως μεγάλες ανακαλύψεις. Πολλά είδη ορυκτών, μεγάλα έργα σε αυτό το κομμάτι υπάρχουν.
Το μηχάνημα αυτό είναι ένα laser scanner. Σε αντίθεση με τα συνηθισμένα σκάνερ δεν χρειάζεται να είναι ακίνητο, αλλά είμαστε εν κινήσει και ταυτόχρονα την ώρα που μετράει το χώρο γύρω μας, χρησιμοποιεί τις μετρήσεις αυτές για να υπολογίσει τη θέση που βρίσκεται. Άρα ταυτόχρονα μετράει, χαρτογραφεί και υπολογίζει τη θέση που βρίσκεται. Το αποτέλεσμα θα είναι ότι από την άνεση του γραφείου έχουμε ένα αντίγραφο ψηφιακό του ΣΤΟΑΣ, του σπηλαίου και με βάση αυτό μπορούμε να το δούμε, να το εξερευνήσουμε, να κάνουμε μετρήσεις. Μετρήσεις με την ησυχία μας πάντα είναι δύσκολο να τις κάνουμε στις συνθήκες μέσα του σπηλαίου της ΣΤΟΑΣ και μένει και στο χρόνο αυτό. Το έχουμε. Ό,τι και να γίνει, αν κλείσει ΣΤΟΑ ή καταρρεύσει, εμείς το έχουμε αυτό, οπότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και εμείς και οι επόμενες γενιές. Πάντα ονειρευόμουν να γίνει ένα μουσείο παγκοσμίας κληρονομιάς μεταλλευτικό και εμείς θα βοηθήσουμε πάνω σε αυτό το Δήμο, ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε από τις γνώσεις και από διάφορα αντικείμενα να δωρήσουμε στα μουσεία. Πάντα οραματίζουμε και εύχομαι κάποια στιγμή να γίνει ένα πραγματικό μουσείο, γιατί έχουμε μεγάλη ιστορία, μεγάλη ιστορία. Είτε το θέλουμε είτε όχι, η περιοχή της Λαβρωτικής έχει δώσει τα πάντα. Έχει δώσει τη βιομηχανία. Έχει δώσει στην οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Έχει δώσει ήδη από την αρχαία εποχή τα λαμπρά τεχνουργήματα που έχουν γίνει στην αρχαία Αθήνα. Και ακόμα και σήμερα συνεχίζει να δίνει θέματα προς έρευνα. Γενικότερα έχει δώσει πάρα πολύ περιοχή. Ήρθε ο καιρός να προσφέρουμε κι εμείς κάτι στην περιοχή. Και αυτό θα πρέπει να γίνει μόνο από συγκεκριμένα έργα. Θα πρέπει οι ΣΤΟΕΣ να αναστηλωθούν. Θα πρέπει να υπάρξει μια πολύ καλή οργανωμένη δομή, ένας φορέας δηλαδή, που θα πρέπει όλα αυτά να τα πάρει, να τα αξιοποιήσει και τουριστικά, αλλά και πόσο μάλλον για την επιστημονική κοινότητα. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί με συγκεκριμένα βήματα. Το πρώτο και κυριότερο, η περιοχή να ενταχθεί στα παγκόσμια μνημεία πολιτιστικής κληρονομιάς UNESCO. Αυτό είναι κάτι το οποίο το θεωρούμε δεδομένο. Και ελπίζουμε σύντομα να ξεκινήσει η οριστική προσπάθεια για την κατάθεση του φακέλου. Γιατί η περιοχή της Λαβρωτικής δεν είναι ξεχωριστά μνημεία. Είναι ένα αδιέρετο ενιαίο μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς 130.000 στερμάτων. Εντάξει.
Εμείς προσφέραμε, ουσιαστικά βγάλαμε στο φως τους κρυμμένους υποβρύχιους θησαυρούς που ήταν δύσκολο και απαιτητικό στο να έρθουν στο φως. Ιδιαίτερα αντικείμενα τα οποία ήταν μέσα στο υγρό κομμάτι πάνω από 70 χρόνια και για τα οποία γνώριζαν αλλά ποτέ δεν είχαν δει. Η μηχανή ήταν η κορύφωση του project. Ήταν για πολλούς ένας κρυμμένος πόθος, θα έλεγα, στο να μπορέσουν να την φέρουν στο φως. Αυτό το οποίο κάναμε εμείς ήταν μια επίμονη και επίπονη προσπάθεια στο να ξεπεράσουμε και τους φόβους μας, αλλά βάλαμε κιόλας ένα λιθαράκι στην επιστημονική χαρτογράφηση και αποτύπωση των εικόνων τόσο των υποβρυχίων όσο και των ξηρών, έτσι ώστε να αναδειχθεί αυτός ο τόπος. Είναι σημαντικό για τον επισκέπτη όσο το δυνατόν να έχει μια ολοκληρωμένη εικόνα αυτού του ορυχείου. Δηλαδή, για μένα είναι σημαντικό να γνωρίζει ο επισκέπτης ότι 5 επίπεδα κάτω υπάρχουν και αυτές οι εικόνες. Υπάρχει και ένα υποβρύχιο κομμάτι, έχουν βρεθεί κάποια εργαλεία, έχει βρεθεί μια μηχανή. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό και θα προσφέρει στη συνολική εικόνα η οποία θα πάρει ένας επισκέπτης αύριο μεθαύριο, οργανωμένα πλέον, που θα επισκεφθεί αυτούς τους χώρους.